Γιατί δεν φεύγει μια γυναίκα από μια κακοποιητική σχέση? Γιατί δεν έχει πού να πάει. Πρώτη ερώτηση είναι πώς κατασκευάζεται μια κακοποιητική σχέση και μια κακοποιητική συμπεριφορά στον ίδιο τον άνθρωπο που την ασκεί τελικά στην σύντροφό του. Ένας άνδρας το ακούει ως μήνυμα, το εισπράττει, το απορροφάει από την παιδική ηλικία. Η γυναίκα ανήκει στον άνδρα και ο άνδρας αποφασίζει και ορίζει το μέλλον της. Η έξοδος από την κακοποιητική σχέση πρέπει να γίνει σε απόλυτη μυστικότητα. Ακούσαμε πρόσφατα τη φράση «Τι είναι το περιπολικό, είναι ταξί». Αυτή η φράση είναι παράβαση του πρωτοκόλλου. Δεν θέλουμε τη γνώμη σας. Θέλουμε να ακολουθείτε πιστά και ρομποτικά τα βήματα. Δέσποινα, θέλω να χρησιμοποιήσω το πρώτο πρόσωπο για την κουβέντα μας, για να βοηθήσω την διαδικασία και τη ροή της συζήτησης αυτής. Να ξεκαθαρίσω ότι ευτυχώς είμαι από τις γυναίκες που δεν έχω υποστεί βία και δεν έχω βιώσει μια κακοποιητική σχέση, αλλά θα πάρω αυτό το ρόλο για αυτή την κουβέντα. Και θα ξεκινήσω με την εξής απλή ερώτηση. Γιατί μένω σε μια κακοποιητική σχέση? Λοιπόν, πάρα πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι αυτή θα μπορούσε να ήταν μία πρώτη ερώτηση, ενώ στην πραγματικότητα είναι η τελευταία. Γιατί η πρώτη ερώτηση που έχει αρχίσει να αναγνωρίζεται και πανευρωπαϊκά, πώς κατασκευάζεται μία κακοποιητική σχέση και μία κακοποιητική συμπεριφορά στον ίδιο τον άνθρωπο που την ασκεί τελικά στην σύντροφό του. Ωραία, να ξεκινήσουμε λοιπόν από τη ρίζα του όλου θέματος, αν αυτή είναι η ρίζα. Εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε στο παιχνίδι από στερεοτυπικές αντιλήψεις, από την κουλτούρα της οικογένειας και της γενικότερης κοινότητας μέσα στην οποία μεγαλώνει ένας άνδρας, το κόνσεπτ νταϊλίκη και το πώς θεωρείται σε ορισμένες κοινότητες και ιδιαίτερα στην επαρχία ότι είναι ωραίο και αποδεκτό να λειτουργείς ως αυτό που λέμε μάγκας, να έχεις το πάνω χέρι και βεβαίως αυτό που πρέπει να διερευνήσουμε είναι η έννοια της σχέσης ως ιδιοκτησίας. Δηλαδή παρατηρούμε ότι πάρα πολλοί άνδρες πιστεύουν ότι οι γυναίκες τους ανήκουν και ότι αυτοί θα έπρεπε να έχουν τον πρώτο λόγο, να υπαγορεύουν τις κινήσεις της, το τι αισθάνεται, το τι σκέφτεται, το πώς λειτουργεί και το πώς θα προχωρήσει η σχέση τους αυτή ή ο έγγαμος βίος. Αυτό πώς καλλιεργείται σε έναν άνδρα? Ένας άνδρας το ακούει ως μήνυμα, το εισπράττει, το απορροφάει από την παιδική ηλικία. Η γυναίκα ανήκει στον άνδρα και ο άνδρας αποφασίζει και ορίζει το μέλλον της. Γιατί δεν φεύγει μια γυναίκα από μια κακοποιητική σχέση? Γιατί δεν έχει πού να πάει. Αφενός έχει εισπράξει από το σπίτι της, από το ίδιο της το σπίτι, και πολλές φορές αδυνατούμε να το κατανοήσουμε αυτό, το μήνυμα ότι ανήκει στον άντρα σου, γιατί θα χαλάσεις το σπίτι σου, αγωνίστηκες να βρεις ένα σύντροφο και τώρα θα τον αφήσεις, δεν είσαι άξια να τον κρατήσεις. Όταν λοιπόν δέχεται μια γυναίκα τέτοια μηνύματα, δεν θα επιστρέψει στην απαξίωση. Αλλά και για άλλους λόγους, μπορεί να μην ακούει τέτοια μηνύματα από το σπίτι από το οποίο προήλθε, από τη μαμά της και τον μπαμπά της δηλαδή, αλλά και για άλλους λόγους, γιατί το διαζύγιο, δηλαδή η διάλυση μιας συναισθηματικής σχέσης ακόμα στη χώρα μας δεν θεωρείται μια εναλλακτική λύση στο να ζεις. Η μοναχική ζωή είναι δαιμονοποιημένη. Και βεβαίως πάμε και στο άλλο άκρο, όπου ένας άνδρας έχει τόσο πολύ φυλακίσει την γυναίκα του, της έχει πάρει όλους τους οικονομικούς, συναισθηματικούς πόρους, τα ψυχικά της αποθέματα, την έχει εκβιάσει, την έχει πείσει ότι χωρίς αυτόν δεν είναι ικανή η ίδια να σταθεί στα πόδια της. Συνεπώς, κυριολεκτικά δεν έχει που να πάει, δεν μπορεί να ανοίξει την πόρτα, δεν μπορεί να σκεφτεί. Έχει χάσει τις παρέες της, τις φίλες της, έχει απομακρυνθεί από τους συγγενείς της, ακριβώς επειδή όλα τις τα ερεθίσματα φιλτράρονται μέσα από τον άντρα και έχουν παρουσιαστεί ως αρνητικά. Μας ζηλεύουν, θέλουν να μας κάνουν κακό, μείνε μαζί μου, εγώ μόνος αγαπώ. Η κουλτούρα μας, ο κινηματογράφος, η τηλεόραση, τα μηνύματα, το ξαναλέω,
που δεχόμαστε. Ρομαντικοποιούν λίγο τη βία. Παράδειγμα, η φράση «έχουμε μία παθιασμένη σχέση». Mm. «Μ' αγαπάει τόσο πολύ, γι' αυτό με διεκδικεί». Επίσης, τα τελευταία χρόνια, όσον αφορά στα κοινωνικά δίκτυα, πάρα πολλές γυναίκες σε αρχικά στάδια, θα έλεγα, γιατί μετά καταλαβαίνουν τι συμβαίνει, κολακεύονται που κάποιος τις διεκδικεί, σε ποιον έχεις βάλει like, θέλω να βλέπω και θέλω να έχω και τους κωδικούς του προφίλ των κοινωνικών σου δικτύων, θέλω να μου λες τι κάνεις, να βλέπω, να μην αναρτάς φωτογραφίες. Στην αρχή όλο αυτό για κάποιες είναι κολακευτικό, με την έννοια ότι κοίταξε να δεις, με διεκδικεί, με αγαπάει. Με θέλει πολύ. Ναι. Και κανείς άλλος δεν το έχει κάνει ποτέ για μένα αυτό. Και ξαφνικά ανακαλύπτουν ότι δεν μπορούν να κάνουν τίποτα και ακόμα και η σκέψη και η βούλησή τους και η ελεύθερη λειτουργία τους να συναντήσουν φίλους, να επιβραβεύσουν, να δεχτούν ακόμη και μια φιλοφρόνηση, τι καλός άνθρωπος που είσαι, βρε δέσποινα. Mm-hmm. Όλα αυτά ξαφνικά γίνονται κατηγορίες απιστίας, αμαρτίας, γιατί το κάνεις αυτό, αυτό που κάνεις είναι κακό και συρρυκνώνονται στον πυρήνα τους οι γυναίκες προτού το καταλάβουν καλά-καλά. Είμαστε όλες υποψήφιες μίας κακοποιητικής σχέσης ή θα πρέπει να έχω κάποια στοιχεία στον ψυχισμό μου, στην κουλτούρα μου, στον τρόπο που έχω μεγαλώσει που να μου το κάνουν πιο εύκολο ή πιο αναγνωρίσιμο, ότι όχι αναγνωρίσιμο, να μου απενοχοποιούν διάφορες συμπεριφορές και να λέω ότι μπορώ να είμαι μέσα σε αυτή τη σχέση. Συμβαίνει σε πάρα πολλές γυναίκες όλων των ηλικιών, των οικονομικο-κοινωνικών υπόβαθρων. Δεν έχει να κάνει ούτε με το μορφωτικό επίπεδο, ούτε με την κοινωνική υπόσταση. Ωστόσο, δεν μένουν όλες οι γυναίκες σε κακοποιητικές σχέσεις, χωρίς αυτό βεβαίως να σημαίνει ότι αυτές που μένουν δεν είναι πραγματικά θύματα και δεν θα έπρεπε πραγματικά να τις βοηθήσουμε και να απλώσουμε γύρω από αυτές ένα προστατευτικό δίκτυο. Απλά δεν έχουμε όλες τις ίδιες άμυνες και γι' αυτό θεωρώ ότι η απάντηση στο πώς θα προστατευτούμε πρέπει να γίνει να φυτευτεί σε εμάς από νεαρότερες ηλικίες, από την παιδική και εφηβική ηλικία, έτσι ώστε να μπορούμε να πατήσουμε στα πόδια μας, να ακούμε θετικά μηνύματα ότι ναι, είμαστε ικανές να τα καταφέρουμε και ότι είναι πάρα πολύ όμορφη συμβίωση, εφόσον την επιθυμούμε, αρκεί να είναι ισότιμη, δηλαδή να συμπορευόμαστε, να υπάρχει σεβασμός, να υπάρχει ειλικρίνεια κλπ. Κλπ. Δεν γίνεται πάντα αυτό. Και εδώ θα επαναφέρω μία φράση που είπες πριν, ότι αυτό μπορεί να συμβεί σε οποιαδήποτε από εμάς, ανεξαρτήτως υπόβαθρου, οικονομικού, κοινωνικού, εκπαιδευτικού, επαγγελματικού. Mm-hmm. Δηλαδή μπορεί να δεις γυναίκες που είναι πολύ ανεξάρτητες, υπό ποια έννοια. Είναι επαγγελματίες, είναι επιτυχημένες, είναι οικονομικά ανεξάρτητες, έχουν μία ισχύ και όμως να είναι εγκλωβισμένες σε μία σχέση με αυτά τα χαρακτηριστικά. Θα έλεγα ότι από την εμπειρία τουλάχιστον τη δικιά μου, οι γυναίκες που είναι καλά και επαγγελματικά και έχουν ανέλθει έτσι σε επαγγελματικά, έχουν κάνει καριέρα δηλαδή, mm-hmm. έχουν ανέβει τα σκαλιά της ιεραρχίας, μπορεί να πιο εύκολα έτσι να τις κοροϊδέψει κάποιος. Για ποιο λόγο? Ακριβώς επειδή η κουλτούρα μας επιβραβεύει το να είσαι δίπλα σε ένα σύντροφο. Δεν επιβραβεύει καθόλου το να είσαι CEO, πρόεδρος, επιτυχημένη, ανεξάρτητη γυναίκα, καθόλου μάλιστα. Σε ρωτάει πότε θα παντρευτείς και πότε θα κάνεις παιδιά. Συνεπώς, αισθάνονται κάποιες από αυτές τρομερά αποτυχημένες ξαφνικά, ενώ τίποτα πάνω τους δεν φωνάζει αποτυχία, το αντίθετο μάλιστα, με αποτέλεσμα να θέλουν να αγκιστρωθούν σε άνδρες μόνο και μόνο για να μην είναι μόνες. Μία γυναίκα που είναι μέσα σε μία κακοποιητική σχέση και ένας άνδρας που επίσης είναι σε μία κακοποιητική σχέση. Θύμα, θήτης. Υπάρχει περίπτωση να μην αναγνωρίζουν τον χαρακτήρα της σχέσης? Δηλαδή η γυναίκα να μην αναγνωρίζει ότι αυτό που της συμβαίνει είναι κακοποίηση και ο άνδρας να μην αναγνωρίζει, να μην αντιλαμβάνει ότι αυτό που κάνει είναι κακοποίηση.
Ναι, όντως μπορεί μια γυναίκα ή ένας άντρας να μην καταλάβει ότι βρίσκεται σε κακοποιητική σχέση, για το λόγο του ότι νομίζουμε ότι η κακοποίηση είναι μόνο το ξύλο. Δεν είναι μόνο το ξύλο. Για πάμε να πούμε. Είναι συναισθηματική κακοποίηση, είναι υποτίμηση, είναι το εγώ σε έφτιαξα, σε έκανα άνθρωπο, χωρίς εμένα δεν θα σου τίποτα. Είσαι ανίκανη να καταφέρεις, είσαι κακή μάνα. Τι είναι αυτά που σκέφτεσαι και θα επηρεαστούν αρνητικά τα παιδιά σου. Όλα αυτά είναι συναισθηματική κακοποίηση. Κάτι που συναντώ πάρα πολύ συχνά στο νησί μας, το τονίζω το νησί μας γιατί έχει τρομερά προβλήματα το νησί μας. Υπάρχει οικονομική ασφυξία. Αυτό το λέω στις γυναίκες και όταν το λέω σε μερικές γυναίκες με κοιτάνε αρχικά με τρόμο. Τι εννοείς οικονομική ασφυξία? Οικονομική ασφυξία θα πει ότι παρόλο που υπάρχουν γυναίκες που εργάζονται και θέλουμε να εργάζονται προφανώς και να βγάζουν τα δικά τους χρήματα, στο τέλος του μήνα πάνε και καταθέτουν το μισθό στον άνδρα, ο οποίος της έχει πείσει ότι μπορεί για διάφορους λόγους να διαχειριστεί το μισθό καλύτερα. Κάτι άλλο που συμβαίνει πάρα πολύ συχνά είναι, και είναι και πολύ αποδεκτό επίσης, είναι το λεγόμενο να έχεις ενεργοποιήσει στο iPhone σου το πού βρίσκεται ο άλλος. Έτσι, ανά πάσα στιγμή, το ένα μέρος του ζευγαριού ξέρει το άλλο που βρίσκεται. Μπορεί να σου πει μία γυναίκα ή ένας άνδρας ότι δεν με νοιάζει, ας έχει και τους κωδικούς μου να μπαίνω βγαίνει στα social media, αν δεν έχω τίποτα να κρύψω. Ας έχουμε και την έβρεση, έβρεση δεν λέγεται αυτή η λειτουργία στο κινητό. Ας έχουμε και την έβρεση, δεν με νοιάζει, έχω κανένα πρόβλημα να ξέρει ο σύντροφός μου που είμαι, αφού είμαι καθαρός ουρανός, αστραπές δεν φοβάται. Μπορεί δηλαδή να το έχω κανονικοποιήσει έτσι μες στο μυαλό μου και να μην αισθάνομαι ότι με κάποιο τρόπο με θίγει αυτό το πράγμα. Χάνω κάτι από αυτή τη μετάφραση, σαν άνθρωπος. Ανήκει σε κάποιον άλλο, δεν είναι ανήκει στον εαυτό σου. Μπορούμε να μιλήσουμε για τα στάδια της κακοποίησης, που είναι το love bombing. Κάποιος σε λούζει με όμορφα λόγια και με δώρα και με την... με το μήνυμα ότι θα είναι πάντα δίπλα σου και αυτός είναι μόνο για σένα και αυτός μόνο ξέρει πώς λειτουργεί ο κόσμος και αυτός βλέπεις ότι κανένας άλλος δεν σε αγαπάει, δεν σε καταλαβαίνει, δεν σε νιώθει, δεν μπορεί να αξιοποιήσει την υπόστασή σου. Μετά πάμε στο ότι μπαίνουν σπόροι καχυποψίας, οι γονείς σου είναι υπερβολικοί, να τους κάνεις λίγο μακριά, η κολλητή σου θέλει να μας χωρίσει. Οι άλλοι σου συγγενείς λένε κακά λόγια για μένα. Άρα εσύ πρέπει να με προστατεύσεις. Άρα η γυναίκα προσπαθεί διαρκώς να εξυπηρετήσει ουσιαστικά αυτό που της λέει ο άνδρας. Χάνεται μέσα στη διαδικασία του γάμου αυτού, του κακοποιητικού. Γιατί από την αρχή έχει απλά καλές προθέσεις. Να. Και μετά κάποια μέρα η κακοποίηση αρχίζει και λαμβάνει άλλη μορφή. Μπορεί να φτάσει και στη σωματική και στη σεξουαλική και στο μη περαιτέρω πλέον, που είναι να αφαιρέσει τη ζωή αυτής της γυναίκας. Διότι γι' αυτόν είναι κτήμα του. Εντελώς κτήμα του και αν τον αφήσει δεν θα μπορεί να σταθεί μόνη της, δεν θα της επιτρέψει να σταθεί μόνη της. Αυτά τα μηνύματα τα ακούμε και κατά κόρον από τους κακοποιητές και δυστυχώς και από τους γυναικοκτόνους. Δηλαδή τα μαθαίνουμε εκ των υστέρων βεβαίως, αλλά είναι άνθρωποι οι οποίοι λένε αν με αφήσει, δεν θα ζήσεις. Και το έχουν κάνει και πράξη. Και το έχουν κάνει πράξη. Έρχεται η στιγμή που μία γυναίκα αποφασίζει ότι δεν πάει άλλο. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο τρόπο ασφαλής για να μπορέσει να πραγματοποιήσει την έξοδο από την κακοποιητική σχέση? Αυτό που δεν γνωρίζουν πάρα πολλές γυναίκες είναι ότι η έξοδος από την κακοποιητική σχέση πρέπει να γίνει σε απόλυτη μυστικότητα. Πολλές φορές ρωτάω τις γυναίκες ποιος είναι ο σύμμαχός σου. Έχεις συμμάχους? Μου λένε ναι. Η πρώτη απάντηση είναι αυθόρμητη και πολύ γρήγορη. Η πρώτη αντίδραση. Ναι, πάρα πολλούς συμμάχους. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να τους γράψουμε σε μία λίστα. Ο παπάς μου, η μαμά μου, ο αδερφός μου, ο κουνιάδος μου, ο μπατζανάκης μου. Πολύ ωραία. Πάμε να τα εξετάσουμε ένα-ένα. Αρχίσουμε να εξετάσουμε τα μηνύματα που δίνει προς τα έξω ένας άνθρωπος. Παράδειγμα, η μαμά μπορεί να πει «Κάνω ό,τι θες, παιδί μου. Βέβαια, εγώ θα σε συμβούλευα να δώσεις μια δεύτερη ευκαιρία». Άρα δεν είναι σύμμαχος. Δεν είναι σύμμαχος, τον βγάζουμε από τη λίστα. Υπάρχουν άνθρωποι, δυστυχώς, και το λέω ανατριχιάζοντας, που έχουν οι ίδιοι μαρτυρήσει τη διαδικασία εξόδου της γυναίκας στον κακοποιητή, ενώ υποτίθεται ότι ήταν φίλοι, συμπαραστάτες.
Με ποια λογική, να προλάβουν, γιατί έκριναν ότι αυτό το ζευγάρι δεν πρέπει να χάσει τη σχέση του. Όχι, ακολουθώντας στερεοτυπικά μονοπάτια ότι, κοίτα να δεις τώρα, αυτή θα σε αφήσει. Αυτή πάνε σε εγκαταλείψη. Τα περιστατικά και τα γεγονότα που έχουν δει τα μάτια μας το τελευταίο διάστημα, καθόλου ασφαλείς δεν μας κάνουν να νιώθουμε. Δεν είμαστε καθόλου ασφαλείς και δεν είναι καμιά από εμάς. Διότι βλέπεις ότι υπάρχουν γυναίκες οι οποίες ακολούθησαν όλη τη διαδικασία, απομακρύνθηκαν, ακολούθησαν την νομική οδό, έκαναν ασφαλιστικά μέτρα, έκαναν μηνύσεις, έκαναν ό,τι περνούσε από το χέρι τους, πήγαν στο αστυνομικό τμήμα να ζητήσουν βοήθεια και έχουμε δει τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα γυναικοκτονίες να γίνονται κατά παράβαση όλων αυτών. Καλά, κατά παράβαση είναι ούτως ή άλλως. Αλλά θέλω να σου πω ότι οι γυναίκες ήδη είχαν κάνει ό,τι έπρεπε να κάνουν. Mm-hmm. Και δεν είχαν καμία προστασία από πουθενά. Εκεί, Δέσποινα, εμείς τι σκεφτόμαστε? Υπάρχει άλλη λύση που απλά δεν την ξέρουμε? Εφαρμόζεται κάτι άλλο αλλού που να είναι πιο αποτελεσματικό και ασφαλές για αυτές τις γυναίκες, για τα παιδιά τους? Εφαρμόζονται πρωτόκολλα. Δεν εφαρμόζονται πρωτόκολλα στην Ελλάδα. Επίσης υπάρχει εκπαίδευση για τους αστυνομικούς, τα αστυνομικά τμήματα που αναλαμβάνουν τέτοιες υποθέσεις, που έχουν γραφεία μέσα τα αστυνομικά τμήματα για να διαχειριστούν την κάθε υπόθεση, τα οποία γραφεία δεν λειτουργούν, τα πρωτόκολλα δεν λειτουργούν. Καταρχάς ακούσαμε πρόσφατα τη φράση «Τι είναι το περιπολικό, είναι ταξί». Η οποία φράση αναδείχθηκε, πρέπει να σου πω, επειδή δυστυχώς κατέληξε αυτή η ιστορία σε γυναικοκτονία. Ναι. Δηλαδή θα μπορούσε μία γυναίκα, κάνω μία υπόθεση τώρα, να μην είχε τελικά σκοτωθεί, και μακάρι να μην είχε σκοτωθεί, αλλά μία γυναίκα άκουσε αυτή τη φράση, την απαξιωτική φράση. Αυτή η φράση είναι παράβαση του πρωτοκόλλου. Δεν θέλουμε τη γνώμη σας. Θέλουμε να ακολουθείτε πιστά και ρομποτικά τα βήματα που έχουν δώσει σε εσάς, δείξει σε εσάς, μάθει, διδάξει σε εσάς οι διεθνείς κανόνες και τα διεθνή σχέδια του πώς να διαχειρίζει μια τέτοια κατάσταση. Δηλαδή δεν επινοήσαμε, δεν χρειάζεται να επινοήσουμε τον τροχό στην Ελλάδα. Χρειάζεται απλά να εφαρμόσουμε πράγματα. Δέσποινα, ο κακοποιητής μπορεί να αλλάξει? Μπορεί να αλλάξει και υπάρχουν προγράμματα για τους θύτες, όπως υπάρχουν και για τα θύματα, τα οποία επίσης θα έπρεπε να έρθουν στην Ελλάδα σε μεγάλο ποσοστό. Γιατί λέω σε μεγάλο ποσοστό? Γιατί κατά καιρούς βλέπουμε να βγαίνουν, ας πούμε, ένα πρόγραμμα, ξέρω, ευρωπαϊκό για ανθρώπους που έχουν υπάρξει στο παρελθόν κακοποιητές. Καλό είναι αυτό, 10 άνθρωποι. Mm-hmm. Έστω και ένας. Έστω και ένας να αλλάξει, καλό είναι. Αλλά εμείς θέλουμε σε κάθε μεγάλη πόλη τουλάχιστον, σε κάθε επαρχία και σε κάθε γωνιά, αν ήταν δυνατόν. Πάρα πολλοί άνθρωποι παρουσιάζουν το επιχείρημα ότι κακοποιούνται γυναίκες, κακοποιούνται και άντρες. Ναι, σωστά. Η κακοποίηση των ανδρών σημειώνει πολύ μικρά ποσοστά και υπάρχει και μία άλλη ειδοποιώς διαφορά που δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε. Ελάχιστοι στατιστικά άντρες σκοτώνονται από χέρι κακοποιήτριας γυναίκας σε σχέση με τις γυναίκες που σκοτώνονται από το χέρι κακοποιητή άντρα. Είναι σημαντικό να το σημειώσουμε αυτό. Δεν λέω ότι οι γυναίκες δεν δολοφονούν, δεν λέω ότι και οι γυναίκες δεν κάνουν ένα σωρό πράγματα. Αν τα βάλουμε δίπλα-δίπλα, οι διαφορές είναι τιτανοτεράστιες. Μην αφήσουμε απ' έξω από τους ανθρώπους που κακοποιούνται την ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και ειδικά τα τρανς άτομα, τα οποία βιώνουν και την περιθωριοποίηση από αυτό που θέλουν να είναι. Και όχι απλά δεν μπορούν να βρουν πουθενά και δεν ξέρει ο κόσμος, δεν έχει εκπαιδευτεί στο πώς να διαχειρίζεται τις δικές τους καταγγελίες, αλλά από πάνω μπορεί να πουν κάτι, να κάνουν μια καταγγελία και να βιώσουν ακόμη μεγαλύτερο ρατσισμό. Μια τελευταία ερώτηση. Τι είναι στη φύση μας? Να είμαστε επιθετικά βία όντα ή να είμαστε αγαπητικά όντα? Πολύ ωραία ερώτηση αυτή, γιατί η βία, η επιθετικότητα είναι πρωτόγονες καταστάσεις, αλλά ταυτόχρονα δείχνουν ότι οι βίαιοι και επιθετικοί άνθρωποι τη σημερινή ημέρα
δεν έχουν λάβει καμίας μορφής κοινωνική φροντίδα και εκπαίδευση και αυτό που παρουσιάζουν ως μαγιά και ως ανωτερότητα είναι στην πραγματικότητα παντελής έλλειψη βοήθειας των εργαλείων που έχει ο σύγχρονος πολιτισμός προκειμένου να συμβιώσουμε όλοι μαζί σε ένα κοινωνικό σύνολο. Άρα, στη φύση μας είμαστε ανταγωνιστικοί, αλλά επειδή παλιά μας τραβούσαν οι άντρες από τα μαλλιά για να μας σύρουν και αυτό το παλιά το μεταφέρουμε στο σήμερα, αυτό είναι μία ντροπή του πολιτισμού για όσους το κάνουν. Κάποια στιγμή πρέπει να τους πούμε κατάμουτρα ότι είναι αντικοινωνική. Και γιατί το λέω αυτό, και γιατί ίσως γελάσει κάποιος, αλλά η αντικοινωνικότητα θεωρείται το να μην μπορείς να κάνεις παρέα με κάποιον. Όχι, δεν είναι αυτό η αντικοινωνικότητα. Το να μην μπορείς να βρεις πατήματα μέσα σε ένα οργανωμένο, με όρια, κοινωνικό σύνολο. Αυτό είναι αντικοινωνικότητα. Και αυτοί οι άνθρωποι πάσχουν από αντικοινωνική συμπεριφορά. Ήταν η Δέσποινα Λινιωτάκη, κοινωνική ψυχολόγος. Και μαζί συζητήσαμε το ζήτημα των κακοποιητικών σχέσεων. Έχω την αίσθηση ότι αυτό το βίντεο αξίζει να το μοιραστούμε με πολλούς ανθρώπους στη ζωή μας. Κάντε το, πατήστε ένα share για να φτάσει η πληροφορία σε όσους περισσότερους γίνεται. Εμείς σε αυτό το κανάλι θα συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που αγαπάμε πάρα πολύ, να συναντάμε πολύ αξιόλογους ανθρώπους που έχουν ουσιαστικά πράγματα να μοιραστούν μαζί μας και μαζί σας. Κάντε την εγγραφή σας και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις κάθε φορά που θα ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Καλή συνέχεια!